ένα μνημείο είναι ένα ζωντανός, όπως είπαμε, οργανισμός και πρέπει να βεβαιώνεται, είναι θέμα μνήμης. Πρέπει να μας ανασκαλεύει τη μνήμη. Είναι να φαίνεται το παλιό, το πιο παλιό και οι συμπληρώσεις. Χωρίς οι συμπληρώσεις να πρέπει να είναι ίδιες με τα παλιά, ώστε να διακρίνονται οι εποχές. Είναι διαχρονικό το μήνυμα του Αρκαδίου, σημαίνει Παγκόσμιο Σύμβολο Θυσίας και Ελευθερίας, τότε, 1866, Παγκόσμιο Σύμβολο Θυσίας, Ελευθερίας, Ηρωισμού και Ενότητας, τώρα. Έχει μείνει εν πολλοίς ασυντήρητη, δηλαδή χωρίς στέγη. Γιατί πρέπει η αναστήλωση να υπηρετεί το μήνυμα του χώρου ή την προσωπικότητα του χώρου. Έφυγαν, δηλαδή ανατινάχθηκε και άνοιξε και έμειναν αυτά τα ερείπια που θα δείτε. Εκεί δεν μπορείς να επέμβεις ως συντηρητής και να το καλύψεις. Όλοι μέσα, εδώ, πολιορκημένοι, ελεύθεροι, πολιορκημένοι και γίναν μία ψυχή. Άρα μία ψυχή ενωμένη, καταφέραν αυτό που καταφέραν. Έχει μεγάλη αξία αυτό. Πήγαν εκεί στη Σύνοδο και κάτσαν σε ένα καφενέ. Στον καφενέ όμως, εκεί ήταν και ένας Τούρκος μέσα. Και λέει: Ωραία, οι παπάδες από πού είναι? Και απαντάει ο καφετζής: Από πού είναι? Από το Αρκάδι. Στο Αρκάδι, εκεί που έξαν τις μπάλες, και απαντάνε: Ναι, ήμουνα και εγώ εκεί και έχω πάρει κάτι. Αναρωτήθηκαν λοιπόν οι Αρκαδιώτες: Τι έχει λοιπόν αυτός μαζί του, που εμείς δεν το ξέρουμε, αφού ξέρουμε τι έχει σωθεί και ξέρουμε τι υπάρχει. Θέλω παρακαλώ να το δούμε. Και όπως το άνοιξε εκεί ένα σιντουκάκι, τους παρουσίασε, τι είδατε? Διπλωμένο το είχε, διπλωμένο, καλά, και το πήρανε με τιμή και με δόξα και το φέραν πάλι πίσω στο μοναστήρι μας, για να το έχουμε κι εμείς. Το Αρκάδι ειδικά είναι χαραγμένο στην ψυχή των Δευτεμιωτών. Η πολιτιστική κληρονομιά είναι ανθρωποκεντρική, είναι για τον άνθρωπο. Εμείς έχουμε το κομμάτι της συντήρησης, είτε προληπτικής είτε επεμβατικής, των μνημείων και των αντικειμένων. Γιατί? Για να μεταλαμπαδευτούν, ακριβώς θα χρησιμοποιήσω την ίδια λέξη, τα μηνύματα. Τα αντικείμενα είναι απλά οι φορείς, τα μνημεία είναι φορείς. Είναι για τον άνθρωπο να δώσουν φως, να παραδώσουν στις επόμενες γενιές ό,τι κρατήσαν και ό,τι έτσι δημιούργησαν οι προηγούμενοι. Όταν πέθανε ένας πολεμιστής, εν πάση περιπτώσει, και δεν θαβόταν σε αυτά τα χρόνια, και γόταν και η στάχτη του με υφάσματα ωραία και τερίσματα έμπαινε σε ένα από τα ταφικά αγία, θανάτωναν και το όπλο. Τέλος. Αυτό είναι κάτι που θέλω να το συγκρατήσετε, γιατί σας είπα ότι στα μουσεία βλέπουμε ανθρώπους. Πρέπει να εξασκηθούμε να βλέπουμε ανθρώπους. Έχει φτιάξει έχει φτιάξει πολλά κονικά κύπελα για το Μουσείο Ομοιωμάτων, ας πούμε, που υπάρχει στη Ζόμινθο, από πυλό που κρατούσε στις κουρούτες, δηλαδή στις δεξαμενές καθαρισμού, ο αρχαίος αγιοπλάστης, από το αρχαίο εργαστήριο. Πέρυσι λοιπόν στην αυλή που συνεχίστηκε να σκαφεί, η κυρία Σακελάρη μας έφερε πάλι αργύλο που πιστεύανε ότι ήταν από το εργαστήριο. Βρήκαν λοιπόν ένα στρώμα στην αυλή με μια κίτρινη άργυλο, μας το φέρανε, το κάναμε. Αυτό το παγιάκι είναι με πυλό που φτιάχτηκε, που βρέθηκε 1350 π.Χ. σε ένα εργαστήριο πάνω στο Ψιλορίτη, πριν το ιδέο άνθρωπο, δεν ξέρουμε να πάει. Εμείς απλά τι κάνουμε εδώ?
κάνουμε όλη τη διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος ακριβώς όπως ήταν. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε το ίδιο χώμα, στυλβώνουμε με πέτρα, διακοσμούμε με μαλλί προβάτου, θα σας δείξω σε λίγο ένα αρχαίο πινέλο το μπλοκό και ψήνουμε και στη φωτιά για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Είμαστε σίγουροι ότι αυτός ο τρόπος διακόσμησης υπάρχει από την αρχαιότητα. Δείτε πόσο εύκολα φτιάχνουμε ένα μικρό κρινάκι. Ένα άλλο σχέδιο ήταν το χελιδόνι. Εγώ το λέω ψάρι, ο πατέρας μου το έλεγε χελιδόνι. Και απλές γραμμές, παράλληλες γραμμές, μόνο με αυτό το μαλλί. Σπήλαιο Μελιδονίου λοιπόν. Το σπήλαιο θεωρήθηκε γνωστός αρχαιολογικός χώρος από τον 15ο αιώνα παρακαλώ. Κλείνει την είσοδο αυτήν με πέτρες, άρα δεν παίρνουν αέρα, και διοχετεύει καπνό με στουπί το οποίο ρίχνει από τις τρύπες. Και άρα οι άνθρωποι σκοτώνονται από ασφυξία, πεθαίνουν από ασφυξία. Έτσι λοιπόν, μέσα θα δείτε ένα τάφο που είναι γεμάτο σωστά αυτών των ανθρώπων. Θα σας πω ότι την τελευταία μέρα της ανασκαφής μου, στο πλέον μακρινό σημείο, υπάρχει μια πολύ μικρή αιθουσούλα, στην πραγματικότητα μια μικρή τρυπούλα. Τελευταία μέρα είπαμε άντε να μπούμε με τον τεχνίτη, μπήκαμε κατεβαίνοντας και γλιστρώντας μήπως έχει κεραμική. Και εκεί λοιπόν στο μη περαιτέρω του σπηλαίου, 58 μέτρα από το ύψος που πατάμε εδώ πέρα, βρέθηκαν τα κόκαλα ενός ανθρώπου, ο οποίος κράταγε μαζί του το κλειδί του από αυτά τα μεγάλα σιδερένια κλειδιά, μήπως και γυρίσει στο σπίτι του. Και αυτό ήταν ένα συγκλονιστικό έβριμα. Να σημειώσω ότι όταν ανεβάσαμε την τελευταία χρονιά τα κόκαλα του ανθρώπου στο μη περαιτέρω που λέω εγώ του σπηλαίου, οι φύλακες εδώ έκλαιγαν, γιατί ήταν συγγενείς τους. Δηλαδή, η αρχαιολογία, θέλω να ξεκολλήσετε, δεν είναι κάτι που μας μαθαίνει μόνο για το απότερο παρελθόν ή το απότατο ακόμα καλύτερα, μας μαθαίνει και πράγματα για το χτες που δεν το ξέρουμε όμως. Ξέρουμε όμως από τα θρησκειολογικά ότι απέναντι από το άγαλμα του Θεού, απέναντι από το λατρευτικό αντικείμενο, οι άνθρωποι που φτάνανε να λατρέψουν γράφανε το όνομά τους και προσθέτουν ένα ρήμα, το οποίο μας ήρθε κεφαλιά, κατακέφαλη, πώς το λένε. Γράφουν προσεκίνησα. Είναι η πρώτη φορά λοιπόν που σε ένα περιβάλλον τέτοιο προσκυνούν. Στο ιδέο να προσκυνήσουμε το καταλαβαίνουμε, γιατί εκεί υπήρχε θρόνος του Δία. Όμως εδώ τι προσκυνάς? Προσκυνάς το όριο. Και λες ότι προσκυνώ και είναι η πρώτη φορά που απαντάς σε τέτοιο περιβάλλον. Δηλαδή είναι ένα σπήλαιο που από το 5.000 μέχρι σήμερα λειτουργεί και χρησιμοποιείται, και αν αυτό δεν το καταλάβετε τώρα που είμαστε εδώ, δεν θα το καταλάβετε σε καμιά άλλη σπηλιά. Άνθρωποι που έρχονται τα τελευταία χρόνια, τα προηγούμενα χρόνια, το 16ο αιώνα, το 17ο κλπ. Υπογράφουν στο σπήλαιο με το όνομά τους. Έχουμε εδώ δηλαδή 2.500 υπογραφές που συνιστούν ένα ακόμα σοβαρό πράγμα αυτής της σπηλιάς, γιατί όλο αυτό είναι ένα κοινωνιολογικό υλικό. Το σπήλαιο λοιπόν από τους μελετητές του, τους επιγραφικούς, τον Γιάννη τον Τζιφόπουλο και τον Νίκο τον Λίτινα, περιγράφεται ως βιβλίο επισκεπτών της ιστορίας της Κρήτης.
προχωράμε ξεκινώντας από το με πιο ήπιο τρόπο και προχωρώντας σε πιο δραστικές μεθόδους, αν αυτός ο πρώτος ήπιος τρόπος δεν έχει αποτέλεσμα. Συνήθως είναι πρώτα οι καθαρισμοί, ξεκινάμε για κάθε αντικείμενο για να δούμε τι ακριβώς έχουμε, τι υλικό έχουμε, είτε είναι αυτοκεραμικό, είτε είναι μεταλλικό, είτε οργανικό. Ξεκινάμε με καθαρισμό μηχανικό, ξηρό στην αρχή. Αν αυτό δεν έχει αποτέλεσμα, προχωράμε σε υγρό μηχανικό καθαρισμό. Αν αυτό δεν έχει αποτέλεσμα, προχωράμε σε χημικό ή σε καθαρισμούς με ξέστρα υπερήχων και όλα αυτά. Είναι στη συντήρηση, ακολουθούμε κανόνες και μεθόδους, όχι μόνο στη μέθοδο, αλλά και στα υλικά. Δηλαδή και οι μέθοδοι που χρησιμοποιούμε, ξεκινάμε από τις πιο ήπιες και προχωράμε σε πιο δραστικές, ανάλογα με την αντοχή του αντικειμένου και με την πορεία της εργασίας μας και το πόσο μας ικανοποιεί. Πάντοτε αυτή η διαδικασία είναι χρονοβόρα. Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο χρόνο θα χρειαστεί ένα αντικείμενο για να ανασυσταθεί, εάν αυτό είναι δυνατόν, γιατί πολλές φορές μπορεί να μην είναι. All the pieces that come to our laboratory come directly from the archaeological field. So before they go into the museum, they come to us, we analyze them or restore them, and then they go away and they continue. It is a bronze, it's made with copper, thin, but it has also a high amount of lead. Because It's very heavy. yeah, it's very heavy. Commonly, Roman employs a lot of amount of lead in the peninsula because there was a lot of lead in the Median area, and also it makes the piece cheaper and easier to work because the casting process it's easier. It's more fluid, I think. We see this as the thicker parts of where the material is more dense, and also we can see like bubbles. These are the effects of the manufacture process during the casting. Due to the gases, the system was not so perfect, so the bubbles is ejected from during the process. So they are not so. And you cannot see anything of that in the piece.
1614, durante el siglo XVII mantendrá una reputación de buen pintor. Sin más, técnicamente hablando, se le considera un buen pintor. A lo largo del siglo XVIII, en el siglo de las luces, se le tachará de pintor loco, pervertido, y no será hasta el romanticismo, ya en el siglo XIX, cuando se empieza a reivindicar su figura y su arte. Την εποχή του ρομαντισμού, τον 19ο αιώνα, που έγινε μια επανεκτίμηση του έργου του και επανατοποθέτηση ως ένας από τους σπουδαιότερους ζωγράφους του κόσμου, της ανθρωπότητας. Estaban prácticamente destruidos, muchos de ellos estaban destrozados, mostraban jirones y faltas de... Empezaron en el Gabinete de Estudios Físico-Químicos del Museo del Prado en 1993. Aquí se registran todas las alteraciones principales que tenían y todos los daños que se trataron en ese momento. En este caso en concreto se ve que aquí tenía una pérdida incluso de soporte textil, un roto. Según los informes que han quedado registrados del Museo del Prado, estaba bastante desgastada, bastante deteriorada, pero aún así conservaba mucha materia original. Son cuadros que, a pesar de todas esas vicisitudes, gracias a la calidad que tenían, se han conservado. Posteriormente, Rafael Alonso, que ha sido el restaurador estrella, por decirlo de alguna manera, del Prado, en la figura del Grec, se vio obligado a intervenir sobre esta primera restauración, pero él mismo reconoce que gracias a esa forración, a ese reentelado, se conservaron materialmente las pinturas.